Είναι γεγονός ότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε να παρουσιάζεται, κυρίως για την νεολαία, η οποία είπε ένα πολύ βροντερό, οι φοιτητές με 85% καταψήφισαν, είπα στο δημοψήφισμα ένα όχι. Βλέπουμε να παρουσιάζεται ένα πράγμα που λέει ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος, ότι η μόνη λύση είναι τα μνημόνια. Άρα, σε αυτή την κατάσταση, η Λαϊκή Ενότητα δίνει μια απάντηση που λέει και ιδιαίτερα για τους φοιτητές ότι υπάρχει άλλος δρόμος. Υπάρχει ένας δρόμος ο οποίος θα μπορούσε να είναι νικηφόρος. Από αυτή την άποψη, θα πρέπει να δούμε ποιο είναι το βασικό πρόβλημα της νεολαίας αυτή τη στιγμή. Και τουλάχιστον στην εκπαίδευση, η λιτότητα είναι κάτι που την έχει τσακίσει. Άρα, όλη η στρατηγική της νεολαίας και αυτό που λέει η Λαϊκή Ενότητα για την εκπαίδευση είναι ότι πρώτα-πρώτα θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε από τους μνημονιακούς νόμους. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε από τους νόμους του Γραμματοπούλου, θα πρέπει να δούμε πώς ο νόμος Μπαλτά, ο οποίος πρακτικά έκανε κάποιες μικρές δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις, θα πρέπει να εμβαθυνθεί, θα πρέπει να δούμε πώς θα γυρίσουν όλοι αυτοί οι οποίοι απολύθηκαν στην εκπαίδευση πίσω, θα πρέπει να δούμε πώς η νεολαία η οποία βρίσκεται στα πανεπιστήμια θα μπορεί να οργανωθεί και να μπει σε αυτόν τον αγώνα ανατροπής της λιτότητας. Γιατί και όταν λέμε ανατροπή της λιτότητας, μιλάμε ξεκάθαρα και για την ανατροπή των μνημονίων και των μνημονιακών νόμων, μιλάμε για την έξοδο από το ευρώ και ίσως άμα χρειαστεί την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ πέρα θα πρέπει να δούμε ότι η νεολαία σε αυτή την κατάσταση ιστορικά έχει παίξει έναν πρωτοπόρο ρόλο. Δηλαδή, όλοι εδώ μέσα γνωρίζουμε το Μάιο του 1968, αλλά και η ελληνική νεολαία έχει δώσει τους δικούς τους μεγάλους αγώνες. Παραδείγματος χάρη, έχει δώσει αγώνες και τώρα για το δημοψήφισμα και παλιότερα στις πλατείες, το Δεκέμβρη του 8, έχει δώσει μάχες ενάντια στις φοιτητικές αναδιαρθρώσεις, στις εκπαιδευτικές αναδιαρθρώσεις. Άρα, από αυτή την άποψη, θα πρέπει να δούμε πώς η νεολαία μπορεί να ενταχθεί σε αυτό το μέτωπο της Λαϊκής Ενότητας, πώς οι φοιτητές θα μπορούν να παίξουν ένα ρόλο μέσα στα πανεπιστήμια σε αυτό το μέτωπο, πώς η νεολαία θα πρέπει να προχωρήσει στην ενεργοποίηση των φοιτητικών συλλόγων. Η φοιτητική κοινότητα θα πρέπει να ξαναβγεί μπροστά σε αυτόν τον αγώνα, θα πρέπει να είναι ένα μέρος αυτού του κινήματος, ένα πρωτοπόρο μέρος αυτού του κινήματος. Θα πρέπει να δούμε πώς η νεολαία μαζί με τους εργαζόμενους, οι οποίοι τόσα χρόνια στα πανεπιστήμια και στην εκπαίδευση πληγώθηκαν από τους μνημονιακούς νόμους, πώς θα πρέπει να αγωνιστούμε με αυτούς τους ανθρώπους μαζί. Θα πρέπει να τους εντάξουμε, θα πρέπει να συνομιλήσουμε με αυτούς τους ανθρώπους μαζί. Θα πρέπει λοιπόν να δώσουμε μια διαφορετική πνοή στα πανεπιστήμια. Θα πρέπει να οργανωθούμε περισσότερο στους φοιτητικούς συλλόγους, να τους ξαναβάλουμε μπροστά. Και άρα από αυτή την άποψη το φοιτητικό κίνημα όπως θα πρέπει να παίξει ένα πρωτοπόρο ρόλο. Ένα άλλο επίσης είναι χαρακτηριστικό ότι αυτό που λέγανε και οι σύντροφοι, ότι τα μνημόνια είναι κάτι το οποίο έχει πλήξει την νεολαία. Και άρα από αυτή την άποψη δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να υπακούμε το μονόδρομο. Το φοιτητικό κίνημα είναι εδώ για να δώσει μάχη. Η Λαϊκή Ενότητα έχει κάποιες πρώτες επεξεργασίες σχετικά με το φοιτητικό κίνημα, σχετικά με τις θέσεις για το πανεπιστήμιο, σχετικά με το τι θα πρέπει να κάνουμε και άρα πρέπει να καλέσουμε όλους τους φοιτητές και όλες τις φοιτήτριες να μπουν σε έναν αγώνα ενάντια σε αυτό το πράγμα, συμπορευμένοι με τη Λαϊκή Ενότητα.